χώρες και εκατοντάδες χιλιόμετρα μετά επιστρέφουμε στη Λευκοσία, την καρδιά της Κύπρου και το σημείο εκκίνησης αυτού του ταξιδιού. Με επεξίδατη μακρά ιστορία της, η Λευκοσία του σήμερα καινοτομεί, ενδυναμώνει τη νέα γενιά και εξελίσσεται σε ένα πρότυπο ευρωπαϊκής πόλης. Πρώτη μας στάση, το Red Poet Academy, εκεί όπου το χόμπι δύο παιδικών φίλων μετατράπηκε στην πρώτη ακαδημία παρκούρ και αναρρίχησης. Πώς γεννήθηκε η ιδέα για αυτό το χώρο? Φυσικά, εγώ και ο συνεταιρός μου, ο Λιάμ Ιακώβου, πάντα ήμασταν μέσα στο αθλητισμό, ήμασταν αθλητές. Πριν 5 χρόνια αρχίσαμε την ιδέα ότι θέλουμε να ανοίξουμε κάτι δικό μας, ένα γυμναστήριο, μια ακαδημία που θα συνέδεται και το παρκούρ και την αναρρίχηση μαζί. Στην αναρρίχηση υπήρχαν κάποιοι τόποι ήδη, ενώ και εμείς εκεί ξεκινήσαμε στην Κύπρο. Το παρκούρ δεν υπήρχε πουθενά στην Κύπρο και ακόμα δεν υπάρχει πουθενά, εκτός από εδώ. Σίγουρα είναι κάτι καινούριο. Δύο χρόνια μετά, περισσότερα από 80 μέλη κάθε ηλικίας προπονούνται με ασφάλεια και καθοδήγηση σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους. Το παρκούρ είναι σε αυτήν την αίθουσα. Εδώ προσφέρουμε όπως την ενόργανη, με λίγο πιο urban φάση. Και εκεί μέσα είναι η αίθουσα αναρρίχησης, που κάνουμε σκαφάλωμα χωρίς σκοινιά. Για την αίθουσα παρκούρ έχουμε από 4 χρονών και πάνω μέχρι ενήλικους και η αίθουσα αναρρίχησης από 7 χρονών και πάνω. Με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 2 νέοι επιχειρηματίες κατάφεραν να κάνουν τα σχέδιά τους πραγματικότητα. Πόσο εύκολο ήταν να δημιουργηθεί ένας τέτοιος χώρος, δεδομένου ότι έχει συγκεκριμένο εξοπλισμό, τον αναρριχητικό τοίχο? Βασικά ήταν αρκετά δύσκολο, επειδή αυτός ο εξοπλισμός ήρθε από το εξωτερικό, ήταν αρκετά ακριβό και δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε χωρίς τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εύκολο δεν ήταν, αλλά για μένα και τον Πάριν αυτό θέλουμε. Θέλουμε κάτι δύσκολο. Όταν ξεκινήσαμε το χτίσιμο του τόπου, είναι εγώ και ο Πάρης που το κάναμε. Δηλαδή ο τοίχος εδώ πίσω μας, μόνο εγώ και ο Πάρης το χτίσαμε μόνοι μας. Γυρνάμε 2 χρόνια πριν, όταν πρώτο άνοιξε η Ακαδημία. Ποια ήταν η αντίδραση του κόσμου, τι απήχηση υπήρχε? Ήταν αρκετά καλή η αντίδραση. Εντάξει, το community της αναρρίχησης ήταν ήδη αρκετά μεγάλη. Νομίζω και ελπίζω ότι έχει μεγαλώσει ακόμα παραπάνω τώρα που ανοίξαμε και νομίζω πως όντως έχει. Το parkour δεν υπήρχε καν, ήταν 5-6 άτομα από τίποτα και τώρα, over the 2 years, τώρα έχουμε, μπορώ να πω, τουλάχιστον άλλο 20 άτομα που είναι σε αυτόν το άθλημα, που είναι ξανά αρκετά καινούριο στην Κύπρο.
γενικά επειδή ήταν κάτι διαφορετικό, ήταν πολύ συνηθισμένοι να πηγαίνουν απλά σε γυμναστήρια στην Κύπρο, ενώ εδώ προσφέρουμε κάτι διαφορετικό. Τι ακολουθεί μετά, ποιος είναι ο στόχος για την επόμενη μέρα? Τώρα προσπαθούμε να φέρουμε κι άλλον κόσμο που δεν έχει ξαναδεί αυτά τα αθλήματα, let alone να τα κάνει. Και σιγά σιγά ελπίζουμε ότι θα κάνουμε έναν expansion και να μεγαλώσουμε αυτούς τους τόπους. Θα παραμείνει με parkour και climbing. Απλά να έχουμε παραπάνω τόπων και hopefully παραπάνω κόσμο που θέλει να δοκιμάσει αυτά τα αθλήματα. Υποθέτω ότι αυτός ο χώρος είναι πιο κοντά στο δικό σου στοιχείο, Ναι, βασικά ξύπνησε μου λίγο παιδικές μνήμες. Ασχολούσαι με το παρκούρ? Λίγα πράγματα, όχι κάτι πολλά ιδιαίτερο, απλά μιας μορφής αρχικό σταδίο, ναι. Τι κρατάμε από αυτό το χώρο? Κυρίως κρατάμε το ότι οι δύο άνθρωποι είχαν ένα όνειρο και πιστεύοντας στο όνειρο να καταφέραν και υλοποίησαν τον χώρο που ανταποδίδει πίσω σε ανθρώπους που έχουν τώρα την ευκαιρία να κάνουν το σπορτ, ενώ οι άνθρωποι οι δύο που το δημιουργήσαν στην νεαρή τους ηλικία δεν είχαν την ευκαιρία να το κάνουν σε συνθήκες αυτές. Και σιγά σιγά ολοκληρώνεις και τον γκράφιτι. Ναι, είμαστε κοντά στο σημείο της ολοκλήρωσης. Πολύ πιθανό να εντάξω κάτι από το χώρο αυτό. Κάτι σε θέματα δυναμικής, έντασης χρωμάτων. Θα δούμε αναλόγως. Το Red Point Academy είναι μία από τις πρωτοβουλίες που έχουν στηριχθεί από το Ταμείο Πολιτικής Συνοχής. Τι ακριβώς όμως εννοούμε με αυτό? Μιλάμε για τον τρόπο με τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση βοηθά τα κράτη-μέλη και τις περιφέρειες της να αναπτυχθούν ανεξάρτητα από τις οικονομικές τους δυνατότητες μέσω της χρηματοδότησης σημαντικών έργων που στόχον έχουν στο τέλος της ημέρας να βελτιώσουν την καθημερινή ζωή των Ευρωπαίων πολιτών της. Με ποια κριτήρια επιλέγονται τα έργα που στηρίζονται από το Ταμείο Πολιτικής Συνοχής? Η πολιτική συνοχής αποτελεί τη μεγαλύτερη επενδυτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καταλαμβάνει πέραν του 1/3 του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με βάση αυτών των προϋπολογισμών κατανέμονται στις χώρες κράτη-μέλη συγκεκριμένοι φάκελοι χρηματοδότησης όπου μπορούν να λάβουν χρηματοδότηση από τα ταμεία της πολιτικής συνοχής. Τώρα, όταν λαμβάνει η κάθε χώρα αυτόν το φάκελο, αυτόν το χρηματοδοτικό φάκελο της πολιτικής συνοχής, αυτός ο φάκελος δεν είναι, να το πω, λευκή επιταγή. Οπότε υπάρχουν συγκεκριμένες κατευθύνσεις, οι οποίες δεν είναι άλλες από τους στόχους και τις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου είναι η ψηφιακή σίγουρα μετάβαση, αλλά και η πράσινη μετάβαση, καθώς επίσης και η κοινωνική δικαιοσύνη.
Μεταφερόμαστε στην περιοχή της Παλιάς Λευκωσίας και στο Κέντρο Φροντίδας και Απασχόλησης Παιδιών Ουράνιο Τόξο. Εδώ, σε ειδικά διαμορφωμένες εγκαταστάσεις, παρέχονται ποιοτικές υπηρεσίες φύλαξης και αγωγής παιδιών που προέρχονται κυρίως από ευάλωτες κοινωνικά ομάδες. Ο Δήμος Λευκωσίας, σε συνεργασία με το πολυδύναμο κέντρο του και με τη στήριξη του Προγράμματος Πολιτικής Συνοχής Θάλια 21-27, υλοποιεί το Ουράνιο Τόξο. Ένα νέο κέντρο, μέσω του οποίου μας δόθηκε η δυνατότητα πρώτον να ιδρύσουμε ένα νέο παιδοκομικό σταθμό, τον πρώτο Παγκύπρια με δυνατότητα εξυπηρέτησης ως τις 8 το βράδυ, ενώ ταυτόχρονα μπορέσαμε στο δεύτερο όροφο να επεκτείνουμε τα σπουδαία προγράμματα προστασίας και απασχόλησης παιδιών που λειτουργούμε τα τελευταία 15 χρόνια με ένα νέο τμήμα και με δυνατότητα εξυπηρέτησης των γονέων ως τις 8 το βράδυ και το Σάββατο. Ενώ ταυτόχρονα ιδρύσαμε ένα κέντρο, ένα πάρκο, το Πάρκο της Χαράς, το οποίο αξιοποιούν τα παιδιά για την ψυχαγωγία και το παιχνίδι του. Ποιες υπηρεσίες παρέχονται και πόσα παιδιά υποφελούνται από τα προγράμματα? Στο κέντρο προσφέρουμε ασφαλή μεταφορά και ασφαλή φύλαξη των παιδιών, καθώς παρέχουμε πρωινό, απογευματινό και μεσημεριανό γεύμα στα παιδιά. Παρέχουμε στήριξη κατά το διάβασμα των παιδιών και τα παιδιά απολαμβάνουν δημιουργικές καθώς και εκπαιδευτικές δραστηριότητες τόσο κατά τη σχολική όσο και τη θερινή περίοδο. Στο κέντρο εξυπηρετούνται 80 οικογένειες και φιλοξενούνται 85 παιδιά, ένα εκ των οποίων παιδάκια ΑΜΕΑ. Από την πρώτη μέρα λειτουργίας του Ουράνιου Τόξου, το ενδιαφέρον των πολιτών ήταν έντονο, καθώς τα προγράμματα παρέχονται δωρεάν με στόχο τη μείωση των κοινωνικών ανισοτήτων. Μέσω του Ουράνιου Τόξου προσφέρουμε, εκτός από αναβαθμισμένες υπηρεσίες στα παιδιά, τη δυνατότητα στους γονείς να ενταχθούν ή να παραμείνουν στην αγορά εργασίας. Εξυπηρετούμε κατά κύριο λόγο ευάλωτες οικογένειες και λέγοντας ευάλωτες εννοούμε μονογονεϊκές, πολύτεκνες, πενταμελείς οικογένειες, γονείς οι οποίοι έχουν χρόνιες παθήσεις ή είναι άνεργοι, με απότερο στόχο και την ένταξή τους στην αγορά εργασίας και την εξισορρόπηση της οικογενειακής με την επαγγελματική ζωή, αλλά και την καταπολέμηση των κοινωνικών ανισοτήτων τόσο στα παιδιά όσο και στους γονείς. Η Αποστολία, νεαρή μητέρα και μία από τις ωφελούμενες των προγραμμάτων, κατάφερε χάρη στο Ουράνιο Τόξο να επανανταχθεί στην αγορά εργασίας, εξασφαλίζοντας στο γιο της μια ποιοτική και εκπαιδευτική απασχόληση. Όταν έμαθα για την ύπαρξη του Ουράνιου Τόξου, ενθουσιάστηκα, γιατί δεν ήξερα ότι υπήρχε μια δομή που μπορείς να φέρεις το παιδί σου και να το προσέχουν, να το διαβάζουν, να του δίνουν αγάπη, να του προσφέρουν δραστηριότητες. Οπότε πιστεύω ότι αυτή η δομή θα έπρεπε να υπήρχε γενικά σε κάθε γειτονιά και είναι πάρα πολύ σημαντικό το έργο που κάνουν εδώ. Αυτό που με τράβηξε περισσότερο ήταν όταν ήρθαμε το καλοκαίρι για πρώτη φορά. Η αγάπη που προσέχουν τα παιδιά και που δίνουν τα άτομα που δουλεύουν εδώ. Οι εγκαταστάσεις είναι εξαιρετικές. Οπότε ήταν από τους σημαντικούς λόγους που ήρθαμε εδώ. Τι σημαίνει αυτό για τη ζωή του παιδιού σας, αλλά και για τη δική σας ζωή? Είναι στην ουσία η απογευματινή του ζωή εδώ. Έχει δημιουργήσει φίλους,
Και γενικά περνά όλο το απόγευμα εδώ. Και είναι πάρα πολύ χαρούμενος με τις δραστηριότητες που κάνω. Στην ουσία μου λύνει τα χέρια η ύπαρξη του κέντρου, επειδή ως εργαζόμενη μάνα μονογονιός, ξέρω ότι θα μπορούσαν να πάρουν το παιδί από το σχολείο, να το φέρουν εδώ, να του διαβάσουν, να παίζει με άλλα παιδιά, να κάνει δραστηριότητες. Οπότε είναι ό,τι πιο βοηθητικό θα μπορούσα να σκεφτώ ότι υπάρχει σε δομή. Λίγα μέτρα από το κτίριο που φιλοξενεί το Ουράνιο Τόξο, δημιουργήθηκε ένα πολύχρωμο πάρκο χαράς για μικρούς και μεγάλους. Ένα πάρκο με παιχνίδια, μια παιδική χαρά με παιχνίδια για να εξυπηρετεί τα παιδάκια του Ουράνιου Τόξου και όχι μόνο, και τα παιδιά της περιοχής εδώ του Δήμου Λευκωσίας. Και όπως και το Ουράνιο Τόξο, το κτίριο του Ουράνιου Τόξου, έτσι και εδώ το πάρκο συγχρηματοδοτήθηκε από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, τον κρατικό προϋπολογισμό και το Δήμο Λευκωσίας. Το πάρκο της Χαράς χωρίζεται σε 3 ζώνες. Έχουμε για παιδάκια προσχολικής ηλικίας στο βάθος, θα τα δείτε μετά. Και εδώ πιο κοντά σε εμάς είναι για παιδάκια σχολικής ηλικίας και εδώ έχουμε τα όργανα γυμναστικής για πιο μεγάλα παιδάκια από 12 χρόνων και πάνω. Ποιο είναι το πλάνο για την επόμενη μέρα? Υπάρχουν κάποια σχέδια για επέκταση του προγράμματος? Το κέντρο αποτελεί την επέκταση των ήδη επιτυχημένων κέντρων προστασίας και απασχόλησης παιδιών. Για μας η πρόκληση είναι προφανώς να επεκτείνουμε τις υπηρεσίες διαρκώς, αλλά και ταυτόχρονα να μπορούμε να διατηρούμε τις ποιοτικές αυτές υπηρεσίες, έχοντας τη στήριξη ευρωπαϊκών, κρατικών ή ιδιωτικών κονδυλίων. Δεν είναι εύκολη η διατήρηση και η συντήρηση της ποιότητας τέτοιων προγραμμάτων, διότι προσφέρονται πολλές υπηρεσίες με πολύ υψηλό κόστος. Παρίσι, Βρυξέλλες και τώρα Λευκωσία. επιστρέψαμε. Και ήρθαμε σε ένα project λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα. Έχει πιο πολύ το ανθρώπινο στοιχείο έντονο. Ανθρώπινο, το παιδικό, φάνηκε βασικά έντονα η χαρά των παιδιών κατ' εμένα. Είχε όμως πάλι το ίδιο στοιχείο με αυτό που συναντήσαμε στις άλλες 2 χώρες, της σημασίας που δίνουν στην καθημερινότητα των πολιτών, στο να κάνουν την ζωή καλύτερη για αύριο. Συσχετιζόταν με τα projects που είδαμε στις υπόλοιπες πόλεις. Σίγουρα το νεαρό της ηλικίας των μωρών αυτό έδειχνε πιο τη χαρά, πιο έντονη στα πρόσωπα τους. Πού βρισκόμαστε στον γκράφιτι ακριβώς? Λοιπόν, βρισκόμαστε, θα έλεγα, στο 65%. Αν έχω καταλάβει καλά, το γκράφιτι σου θα έχει ως κεντρικό άξονα το ανθρώπινο στοιχείο όλων των έργων. Ναι. Ήταν το πιο έντονο στοιχείο που κράτησα στο πώς οι άνθρωποι ήταν ενταγμένοι στα projects. Άρα πώς η δραστηριότητα των ανθρώπων ελοποίησε τα projects που έχουμε δει. Οπότε το κυρίως χαρακτηριστικό θα είναι το ανθρώπινο στοιχείο.
Επιστρέψαμε, βρισκόμαστε στην καρδιά της Λευκωσίας, στην παλιά πόλη και παρότι δεν εκπλήσωμαι, θέλω να μου πεις τι βλέπουμε. Βλέπουμε την ιδέα μέσα από το ταξίδι, πώς σιγά σιγά ξεκινάει να ολοκληρώνεται πάνω στον τοίχο. Ποια project ήταν εκείνα που σε ενέπνευσαν για το συγκεκριμένο σχέδιο? Βασικό στοιχείο ήταν το Μουσείο της Μπύρας. Μετά έχουμε τα σημεία που επισκεφθήκαμε όπου είχαν νερό. Και γενικότερα πήραμε μια παλέτα χρωμάτων από όλα τα στοιχεία που επισκεφθήκαμε μαζί. Θέλω να μου πεις με ποια λέξη θα χαρακτήριζες το συγκεκριμένο mural. Πολυδιάστατο. Για ποιο λόγο? Γιατί συνδέουμε πάρα πολλά στοιχεία σε μια επιφάνεια που είναι δύσκολο για έναν καλλιτέχνη να μιξάρει τόσα διαφορετικά elements και το ότι θα έχουμε διάφορες εναλλαγές με μπροστινά elements, με πιο πίσω στο φόντο elements, οπότε υπάρχουν πολλές διαστάσεις. Αν επέλεγες ένα project από όσα επισκεφθήκαμε για να φέρεις στην Κύπρο, ποιο θα ήταν? Το Μουσείο της Μπύρας. Το Μουσείο της Μπύρας, για ποιο λόγο? Γιατί είναι πολύ κοντά στον τρόπο που σκέφτομαι να πάρω κάτι που είναι συγκεκριμένο στα μάτια του κόσμου και να το μετατρέψω σε κάτι άλλο.